στα σκαλίδια, είμαι πίσω του. Γιώργο, ενημέρωσέ τους, για δεν έχω ρωτάω. Γιου. Γιώργο, είμαι στο 1 μίλι στο σημείο πάνω. Πλάτ. Και εγώ με 2 μίλια έχω κανέναν. Γιώργο, άλλοι έχεις μπροστά τον άλλον. Σωστό. Δεξίπτερο και λίγο πίσω είμαι μπλεγμένος. Σε βλέπω και σένα. Στο Fox 3. Γάμισε τον. Θα του ξεσκίσω το ποινό. Είναι εκεί Λαπόρα. Προσπαθεί να διαφύγει. Γιώργο, συνεχίζουμε την εμπλοκή πες.